από αθλητές που συμμετείχαν στην εθνική ομάδα. Το ΑΣ η Ματίας. Δεν θα το κρατάς το θέλω, θέλω να βλέπω από εδώ. Άμα φύγει δεν θες. Δεν ξεχάσει. Χάστηκε. Έπρεπε όλοι μαζί να βγούμε. Καραμάς Κωνσταντίνος, 5 ήταν προπονητής της εθνικής ομάδας. Ο Κίκος Βαγγέλης, 1 ήταν εθνική ομάδα και τρίτο μετάλλιο στο πανευρωπαϊκό κύπελλο. Οι τεχνικές που βλέπετε είναι για αθλητές διδακτές ύλης σε ένα γυμναστήριο που ονομάζεται προπαρασκευασμένη μάχη, τα οποία αποτελούν τον βασικό κορμό όλης της διαδικασίας του τετράπλου τεχνικού. Ξεκινάνε με απλές τεχνικές και όσο ανεβαίνουμε μέχρι το 1 ήταν μαύρη ζώνη, οι τεχνικές αυτές γίνονται πιο πολύπλοκες. Ο χρόνος εδώ δεν μας επιτρέπει για όλη πλήρη απόδοση της διδακτέας ύλης, γι' αυτό και τα κάνουμε συνεχισμένα από όλες τις βαθμίδες, δηλαδή τις ζώνες. Περισσότεροι βέβαια από εσάς είσαστε γονείς που βλέπετε τα παιδιά σας να ασκούνται και καταλαβαίνετε. Αλλά όμως, εδώ σε αυτές τις τεχνικές από υψηλόβαθμους και από αθλητές οι οποίοι συμμετέχουν σε αυτή την ομάδα, καταλαβαίνετε ότι έχει ένα βαθμό ιστορίας. Μέσα στην διδακτέα ύλη συμπεριλαμβάνονται και οι τεχνικές των σπασιμάτων. Οι δράψεις εδάφους, τα οποία αποτελούν ένα από τα αγωνίσματα του τετράπλου. Το τέταρτο κατά σειρά, το οποίο βέβαια αρχιδής Γιορτάκης Θωμάς, 1 τάφο. Πελαγίας Αρχιδίδου, συμμετοχή στην εθνική ομάδα μαζί με τον Γιορτάκη στο πανευρωπαϊκό κύπελλο στην Ουγγαρία. Είναι για περιπτώσεις αυτοάμυνας σε καθήμενο αντίπαλο. Κοίτα. Θα πέσει με το βουγκαράκι.
διώξει την ορμάνα. Το κεφάλι μου θα βάλει. Ναι, ρωτιά. Σύντομα με τη στέρα, από πάνω προς τα κάτω. Το Πίτερ Ροτσάκι είναι ένα από τα πιο δύσκολα σήματα, αντίστοιχα από την Λιγόπλη. Πατσούρους. Το λεγόμενο αγώνισμα της Κιαμαχίας. Στους αρχαίους Ολυμπιακούς Αγώνες, οι Έλληνες το είχαν επίσημο αγώνισμα πριν από την πάλη την πυγμαχία. Γι' αυτό και το ονόμασαν στη Κιαμαχία. Οι μοντέρνες πολεμικές τέχνες, το αγώνισμα της Κιαμαχίας, το εφάρμοσαν στο επίσημο πρόγραμμα. Η θεωρία λέει το εξής: είναι οι θεμελιώδεις τεχνικές άμυνας και επίθεσης σε λογική σειρά. Χωρίς τα tools, κανένας αθλητής δεν μπορεί να πει ότι κάνει τριποντό ή τέτραθλο. Είναι το πιο βασικό αγώνισμα με κινήσεις ακριβίας, άμυνας και επίθεσης, με συγχρονισμό χέρια, πόδια, μάτια και ανάσα. Όλο μαζί και τα τέσσερα. Το συγκεκριμένο είναι το ΚΕΠΕΡ εξετάσεις για το δεύτερο τάμα. Το αγώνισμα αυτό που βλέπετε είναι τα ομαδικά του, το οποίο βέβαια στην Ελλάδα δεν έχει παίξει ποτέ σε πανελλήνιο πρωτάθλημα. Ποτέ. Από το 1984 που παίζουν επίσημα πρωταθλήματα τετράδια. Το αγώνισμα αυτό παίζει μόνο σε διεθνείς διοργανώσεις. Είναι όλα τα λεφτά. Όλο το πρόγραμμα των ομαδικών είναι από την αρχή μέχρι το τέλος. Δηλαδή, από την ώρα που μπαίνουν οι αθλητές μέχρι την τέλος. Το πρόγραμμα που βλέπετε με τον Ντάρκο, ο Ντάρκο είναι ο Ροτβάιλερ, ένας φίλος του πεθερμένος από τον Κωνσταντίνο, το οποίο δείχνει ένα σκέτς. Έλα. Έλα, επίδειξη κάνουμε, επίδειξη. Άντε, το λέμε. Θα σε πάρω μετά, καλά. Θα έρθει ο παπάς μετά. Άντε, γεια. Αστό! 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 Και
τώρα βέβαια συνεχίζουν οι Κασπάροι. Είναι το σκέτς ολοκληρωμένο. Επειδή τα σκυλιά είναι στη ζωή μας και όλοι σας γνωρίζετε τι γίνεται με το θέμα της προστασίας, για αυτόν τον λόγο και έχει μπει μέσα στο πρόγραμμα της αυτοάμυνας. Βεβαίως είναι και αυτό ένα πρόγραμμα, αλλά μόνο για επιδείξεις, όχι για να το διευκρινίσουμε. Το οποίο το παίξανε όπως βλέπετε τώρα στην Ουγγαρία, αλλά είχαμε μια ατυχή στιγμή, θα ήμασταν σίγουρα στα μετάλλια. Είναι ένα αγώνισμα στα ανεπίσημα αγωνίσματα του Τεκναδό που το παίζουμε σε διεθνές επίπεδο. Στην Ελλάδα ακόμα δεν το παίζουμε. Είναι χαρακτηριστικές εκδείξεις μέσα από τα τουρ, με ακρίβεια, όλες τις παραδοσιακές τεχνικές, τις οποίες δείχνει η ευελιξία, η ισορροπία, Опа, как залазила в такие годы. Потому что все такое файдовое. Надо память. По-моему. Ты мне трудно спал.
το χέρι, Παναγιά μου. Μπράβο, συγχαρητήρια. Χρήσιμο, Όλοι μαζί. Σαγιά. Τρία.